Σήμερα θα κάνουμε ένα βιντεάκι. Πατήστε like και εγγραφή κουδούνια και καμπανάκι για να μην ξεχάσετε ένα βιντεάκι. Και πάμε στο βίντεο. Πάμε. Και οι δύο το είπαμε. Το παρατήρησες. Ναι, πιάσε κόκκινο. Καλά. Πάντα χαλαρά φρένο. Ναι. Παιδιά, κάναμε κάτι άλλα και μας πήγε πολύ τέλεια. Που κάναμε το άλλο βίντεο μας βγήκε χάλια. Δείξε και λίγο εμάς, μόνο εσάς. Μόνο εσένα. Κάτσε εκεί, κάτσε εκεί. Ωραίος ο παίχτης. Κράτα λίγο τώρα εσύ να κάνω κι εγώ. Πάμε. Ένα drift και μετά πάμε βόλτα. Πάμε βόλτα έξω, παιδιά. Πάμε ρε τσαμπί. Παιδιά, εκεί είναι. Πίσω άμα το βλέπετε. Έρχεται. Πράσινα, μην με χτυπήσεις μόνο αυτό γιατί θα σε σκοτώσω. Ωραίος ο Φέδων. Μπράβο Φέδων. Φέρω το καμεράκι. Άσε με, εντάξει. Πριν πάτησα από το μοφρένα, μαλάκα, και αυτό έπεσα. Πότε έπεσες? Έλειπα. Ναι, Πότε? πριν με ένα χρόνο. Βλάχα κάνουμε, παιδιά. Βλάχα κάνουμε. Πάμε. Βγες έξω. Γιατί πας από εκεί? Γιατί να πάω έξω. Να πάμε βόλτα. Έξω είναι και την κάνει μένουμε μέσα στο τσίκι. Μην βγεις έξω. Πας μέσα. Έχουν κάτι σκυλιά. Σκυλιά. Δεν φοβάμαι στα σκυλιά. Ω, δεν φοβάμαι πάντως. Πότε ρε βλάκα. Πότε. Καταρχήν, Στρίψε. εγώ ποτέ δεν έκανα τέτοιο πράγμα. Έλα εσύ, έλα Φεδόν. Μπράβο, καλά να πάει Φεδόν, παιδιά. Έλα Φεδόν. Πάρε μαλάκα. Μαλάκας. Ωραία. Έλα, πιάσει κάμερα. Πιάσει κάμερα. Παιδιά, όλα ανταλλάσσουμε κάμερες, συγγνώμη. Τώρα τι θα κάνουμε εκεί, λίγο δύσκολη ζωή, αλλά τέλος πάντων. Πάμε παιδιά, Πάμε. θα κάνουμε και ένα πίστη τώρα. Ωραίο. Κι άλλο είναι εκεί. Ωραίο. Μάζεψε. Εγώ του βάζω 9 στα 10. Ωραίος. Έκανε πολύ καλό drift. Πάμε παιδιά τώρα λίγο έξω. Μα έχει σκυλιά έξω. Δεν πειράζει, χωρά. Και απλά δες λίγο και στη κάμερα. Πάμε κάτι να στο πίσω και έξω. Πού πάμε τώρα? Έξω. Κράτα λίγο την κάμερα. Έπεσε η σέλα. Να την ανεβάσω. Ρε μάλακα, όλα τα αλλάζουν. Άσε εμένα τώρα η κάμερα για πάνω. Δεν θα κάνουμε και drift και τέτοια. Δεν θα κάνουμε drift και τέτοια. Τέρμα τα drift. Γιατί? Γιατί βγάζουμε βίντεο τώρα. Κάνα drift, κάνα έτσι, ναι. Αλλά όχι τόσο πολύ, ρε παιδιά. Παιδιά, προσοχή με το ποδήλατο, άμα έχετε ποδήλατο, πολύ προσοχή. Να μην κάνετε με ένα χέρι, να μην κάθεστε σε ένα χέρι, με ένα χέρι να οδηγάτε και ένα χέρι να δείτε από εδώ ίντερνετ ό,τι θέλετε, να δείτε δηλαδή εμάς. Τέλος πάντων, πλάκα σας κάνουμε παιδιά, όποιος είναι αγαπημένος σας YouTuber μπορείτε να το δείτε. Να μην το κάνετε ποτέ, είναι πολύ επικίνδυνο. Εμείς το κάνουμε για σας, για να δείτε τι επικίνδυνο είναι. Ναι. Τέλος πάντων, πάμε. Άμα είναι επικίνδυνο ή όχι. Αλλά για σας, παιδιά, νομίζω είναι επικίνδυνο. Θυμάσαι τις προάλλες που πήγαμε να κάνουμε γύρισμα και παραλίγο να πέσει. Κάτσε, κάτσε. Ανάποδα. Εδώ. Θυμάσαι Τι, τις προάλλες. πήγε να κάνουμε τέτοιο. Πήγαμε, παιδιά, να κάνουμε γυρίσματα.
Και παραλίγο να πέσει. Και παραλίγο να σπάσει Γι' το αυτό πόδι δεν μου. κρατάτε κάμερες όταν κάνετε βίντεο. Όχι κάμερες και κινητά, άμα να μην κρατήσετε ποτέ, παιδιά. Και εμείς τώρα μην καθίστε έτσι. Και η κάμερα Πάρτε και ένα σνακ για να δείτε. Ένα σνακ, όπα, πήγε να πέσει. έκανα πολύ Δεν πειράζει. Δεν πειράζει, πάμε. Αλλά Παραλίγο να πέσω. ναι, προσέχα πολύ καλά. Αυτό μόνο σας. Ναι, είχαμε κάτι εδώ που στηρίζει το κινητό. Θα αγοράσουμε την κάμερα που τη φοράτε στα δόντια και δείτε μπροστά. Έτσι, κάπως έτσι, παιδιά. Θα ήταν. Και μετά εγώ έτσι. Πού θα αφήσουμε την κάμερα, ρε φίλε? Πουθενά. Θα την κρατάμε για Θα την ώρα. κρατήσω. Θα την κρατήσω. Είμαι άντρας. Είμαι άντρας. Τι είμαι, Με γυναίκα. πρόσεχε, Με βλέπετε, παιδιά. Φωνάζει με προσοχή. Ναι, μη φοβάσαι. Και εσύ προσοχή, Ναι, εσύ έχεις και τα δύο χέρια. Τις προάλλες έπεσε μπροστινή ο άλλος. Με το ποδήλατο, επειδή κάνατε και μία κάμερα. Όπα, Τι έγινε, έχω πίσω. Γύρω. τι, κάτσε, Γύρω λίγο. κάτσε λίγο, παιδιά, κάτι. Κοίτα τη βρήκα. Όπα, δικό μου, το δικό μου που το έχασα. Τι είναι? Άφησε το εδώ. Άφησε το εκεί. Τέλος πάντων, παιδιά, τίποτα. Πάμε. Πάμε στο βίντεο, μην μας δίνετε σημασία. Τέλος πάντων, πάμε. Να μην μας δώσουν σημασία να βρίσκουμε κάτι. Όχι. Όταν βρίσκουμε κάτι απαραίτητο έξω στον δρόμο, θα σας πούμε αν είναι δικό σας και αν θέλετε να το πάρετε. Παιδιά, να κάνετε όλοι like, γιατί θέλουμε να φτάσουμε σε αυτό το βίντεο, να φτάσουμε 500 likes και αλήθεια σας λέω, θα κάνουμε giveaway. Τα ελιά μου που δεν τα έχω τώρα είναι πάνω στο σπίτι, όπως βλέπατε κλειδωμένα. Παιδιά, μένω στο πατρικό μου, πατρικό μας και καθόμαστε εδώ τώρα. Η μαμά μας Η μαμά μας είναι λίγο μεγάλη. Η μαμά μας έχει πάει Μυτιλήνη. είναι για τον Άγιο Ταξιάρχη. Για τον Άγιο Ταξιάρχη. Εμείς δεν πήγαμε γιατί Είπαμε, όχι. Εγώ δεν φοβάμαι, εσύ φοβάσαι, αλλά τέλος πάντων. Κάτσετε. Στην κάμερα σας βλέπω θα βρει, αλλά τέλος πάντων. Κάτσε να την φτιάξω. Πώς θα την κρατάγαμε εδώ, ρε μάνα. έχεις ταινία να την κολλήσουμε στο ποδήλατο. Τι ταινία. Έλα, κράτα και λίγο εσύ τώρα. Έλα, παιδιά, κοίτα πόσο 8 λεπτά βίντεο. 5 λεπτά είναι ρε. Α, 8 λεπτά. Δεν πειράζει, πάμε. Πολύ καλό βίντεο. Θα γίνει το πιο καλό βίντεο και θέλουμε να το φτάσουμε. Νομίζω είναι το αγαπημένο μας βίντεο αυτό. Ναι, παιδιά. Αλλά θα κάνουμε και άλλα όπως Αγώνες. κλειστά τα μάτια, αγώνες, το πάτωμα είναι λάβα, δεν μιλάμε για 24 ώρες, πολλά τρελά βιντεάκια. Παιδιά, θα βγει αυτό το βίντεο σε 1,5 μήνα. 1,5. Σε 1,5 μήνα, τι θα κάνουμε ρε? Θα βγάλουμε δύο βίντεο σήμερα. Ναι, 2 βιντεάκια, αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο πώς θα είναι? Το δεύτερο ξέρω εγώ. Δεν θα μιλάμε για 24 ώρες. Όχι. Μην το πεις μπροστά στη κάμερα. Κάτι άλλο. Α, ναι, δεν θα το πω μπροστά στη κάμερα. Τι σου κάνει αγώνα. Ναι. Παιδιά, όμως σχετικά να μην το δοκιμάσετε ποτέ. Ναι, ποτέ. Την κάμερα. Με την κάμερα ούτε κινητό, όχι μόνο κάμερα. Έλα, δεν έχω δίπλα, όλα. Ωραίο drift. Κάτι Σιγά το ωραίο drift. δεν έκανα καλό ποτέ. Κάτω εδώ μπροστά. Αυτό ήταν καλό. Αυτό ήταν καλό. Παιδιά, σχετικά με την κάμερα έχουμε κάποια προβληματάκια. Σχετικά πρέπει να πάρουμε καινούργια κάμερα. Ναι, Ξέρουμε. να πάρουμε που κολλάει εδώ.
Και την κόμπρο πρέπει να πάρουμε, δεν έχουμε κόμπρο. Όταν θα πάμε θάλασσα χρειαζόμαστε κομπρό. Καλοκαίρι δεν θα πάρουμε, Καλοκαίρι, παιδιά, θα έρθει ένα βίντεο με παραλία. Όταν θα πάμε στην παραλία. Αλλά σίγουρα θα πάμε. Συγγνώμη που σας λέω, μπορεί να μην βγάλουμε τόσα λεφτά και μπορεί να πάρουμε το πίσω, γιατί δεν ξέρουμε τι θα γίνει. Ναι. Ωχ, μία αράχνη. Κάτι εδώ. Έλα, έλα εδώ. Άμα χάσετε το κινητό, άμα θα χαθεί το κινητό, δείξε λίγο. Άμα θα χαθεί το κινητό, δεν πειράζει, 1.000 ευρώ. Αλλά άμα χαθεί η κάμερα, είναι πολλά λεφτά, παιδιά. Πρέπει. Και έχουμε και κάμερα. Άμα χαθεί, Ωραία. τελειώσαμε. Εμείς θα πάρουμε κινητό πίσω στην τέτοια. Όχι ρε, θα πάρουμε κομπρό στην παραλία. Ναι, με το κινητό όταν θα το βάλουμε μέσα στο νερό, θα... Μήπως Θα θα χαλάσει. κατεβάσω αυτή την φορμουλή που βγάζει τα νερά. Αυτό είναι μόνο για iPhone. Και για Samsung. Ναι, αλλά εσύ έχεις Redmi. Και για Redmi. Δεν υπάρχει για Redmi, χαζέ. Και για Redmi. Σε αυτό το βίντεο θα χρησιμοποιήσουμε κάμερα. Έλα, παιδιά. Έλα τώρα. Έλα τώρα. Πολύ καλό drift. Παιδιά, μας Έλα να κρατάς την κάμερα. τι? Να κρατήσεις την κάμερα. Και όταν θα φύγω, θα μου τη δώσεις κατευθείαν. Όχι, δεν μπορώ. Αυτό το ποδήλατο κατεβαίνει σέλα, ρε. Θα το κρατήσω εγώ για όλα. Ναι. Παιδιά, δεν καταλαβαίνω να πιάνει μία κάμερα. Οπότε εμείς εδώ είμαστε για να το πιάσουμε. Είναι πολύ εύκολα. Να σας πω την αλήθεια. Αλλά δεν πιστεύω για εσάς να είναι πολύ εύκολο. Εμείς λίγο δύσκολο. Τι είπες? Τίποτα. Λέω ότι είναι δύσκολο να κρατάς κάμερα. Είναι πολύ δύσκολο, παιδιά. Μην το δοκιμάσετε ποτέ στο σπίτι. Κάτσε λίγο. Θα πέσετε, θα κοντάψετε. Παιδιά, θα σας αφήσουμε εδώ. Κάτσε. Παιδιά, επειδή λίγο τέτοιο κούραση με το κινητό. Να κάνουμε και τρίπ να δείτε κι εσείς. Παιδιά, ο Αλέξης Λείπει αυτές τις μέρες. και θα αλλάξουμε το όνομα. Όχι. Δεν θα βάλουμε Θούτουα. Τι λέει? Μπορεί Θα να έρθει βάλουμε ξανά στο κανάλι. The best friend. Καλύτερη φίλη. Τι θα βάλουμε? Παιδιά, θα βάλουμε ελληνικά. Θα βάλουμε ελληνικά. Θα βάλουμε ελληνικά καλύτερη φίλη. Η καλύτερη εξαδέρφια ρε μάλα. Ρε μάλα, είσαι σοβαρό. Καλύτερη αυτή την κάμερα, ρε χασέ. Κάτι εκεί. Πήγε από μπροστά. Παιδιά, Ρε εσύ, το το ποδήλατο σας το σπάσεις στο πίσω. δεν πειράζει. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Τι λες? Κάντε Α. εγγραφή Που δεν έχει Like. καμπανάκι να μην χάσετε το ένα βιντεάκι. και τα λέμε.